just wanna change, I just wanna change, I just wanna change, I just wanna change, I just wanna. Oh, oh no, oh no, oh no, oh. Αγαπητές φίλες και φίλοι, σήμερα μαζί μας είναι η Ελένη. Ελένη, θέλουμε να σε γνωρίσουμε. Θέλεις να μας πεις κάποια πράγματα για σένα? Είμαι από την Αθήνα, σπουδάζω στο ΤΕΙ Καβάλας Marketing και στον ελεύθερο μου χρόνο ασχολούμαι με τη φωτογραφία. Τέλεια. Όσο αφορά τα μαλλιά, είσαι ανοιχτή σε αλλαγές? Ναι, θα ήθελα μια αλλαγή στο χρώμα, αλλά δεν θα ήθελα το μάτι να το πειράξουμε πολύ. Θέλεις να μείνει το μήκος λοιπόν και μια αλλαγή στο χρώμα. Θες να μας πεις και το ζώδιό σου? Είμαι τοξότης. Δεν ξέρω και Έτοιμοι? Έτοιμη. Παρατηρώντας τα μαλλιά της Έλενας, βλέπουμε αρκετά ζεστά χρωστικά, δηλαδή χρυσά χρώματα που δεν την κολακεύουν και επιπλέον κάποιες ρίγες. Αυτές πρέπει να εξαφανιστούν. Αυτό που θα κάνουμε είναι θα δώσουμε μια ψυχρή εικόνα με ένα ξανθό γκρι, αλλά θα δώσουμε και μεγάλη βαρύτητα στην ποιότητα της τρίχας. Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τα επιβαρύνουμε, γιατί μαλλιά ωραία, μαλλιά σεξι, μαλλιά εντυπωσιακά είναι τα υγιή μαλλιά. Αυτό που βλέπουμε στα μαλλιά της Έλενας είναι ότι λείπει το σχήμα. Για μένα κούρεμα σημαίνει το σωστό σχήμα που περιγράφει σωστά το πρόσωπο και δίνει το σωστό στυλ. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Θα διατηρήσουμε το μήκος, όμως θα περιγράψουμε με το κούρεμα πάρα πολύ ωραία το πρόσωπο και θα δώσουμε μία έντονη κίνηση καθώς και όγκο. Όσο αφορά το μακιγιάζ, αυτό που έκανα στην Ελένη είναι να τονίσω τη φυσική ομορφιά της. Κάποιες φωτοσκιάσεις και βέβαια κάποιες λάμψεις. Τονίσανε ακόμη περισσότερο το νεαρό και το όμορφο της ηλικίας της. Πιστεύω ότι είναι έτοιμη για να φωτογραφηθεί. Μα πόσο όμορφο κορίτσι η Έλληνα. Πόσο όμορφο κορίτσι. Το αισθάνεσαι αυτό? Πάρα πολύ. Πώς σου φαίνεται το αποτέλεσμα? Είναι υπέροχο. Τι σου άρεσε πιο πολύ απ' όλα? Το χρώμα. Το χρώμα? Και το στυλ, εντάξει. Σου άρεσε? Πάρα πολύ. Στα χέρια των φωτογράφων, εντάξει, καλά είμαστε? Πολύ καλά. Συνέχισες.